Ποίηματα και αποσπάσματα ποίημάτων από τις δύο ποιητικές συλλογές του Χρήστο Αλιπράντη, Κουκούτσια, Προσωπική Έκδοση και Διασκευές Ενστίκτων από τις εκδόσεις Νησίδες. Αγγελία, εκλεκτός χρόνος ενοικιάζεται, μόνο βάσιμες ανησυχίες. Σύγχρονο τοπίο, στις ελληπείς μορφές της νιώτης κρύφτηκε το σπουδαίο. Ό,τι απέμεινε τοπίο μαραζωμένο, ξερόχορτα, που ούτε ρηπή ανέμου δεν καταδέχεται να αγγίξει. Από το πείμα κάλεσμα, σπάνιας λεπτότητας, όσο τα βήματα της γάτας εκείνη στο δακτύλων σου. Οφειλές. Οφείλει κανείς να αντέχει δίχως ήλιο, να απομακρύνεται από τον ζωτικό χώρο της ανάσας και να αφουγκράζεται του πρώτου ήχου τον ψήθυρο, να ακολουθεί τα χνάρια της τάχτης, να θυμίζει στον άνεμο πως τα πουλιά ακόμη τον χρειάζονται, να μοιράζει κανείς ό,τι έδρεψε από δανεική σπορά, οφείλει. Πεσμένα φύλλα, μην καταδέχτη να πατήσει. Από το πείμα ύφαλο καθώς μια φευγαλαία ανάμνηση σκόνταψε κατά μεσής του νου. Στο μελίσι, του κόσμου συνήθισα το βουητό και τη ασφάλτου τα ανήσυχα ορλιαχτά, των ημιθανών τα τέλεια τα λόγια και τα χρυσά δεσμά των μηχανών, τα χρήματα των πλαστικών, των γυάλινων, τη λάψη των χάρτινων, το έφθικτο των ξύλινων, το σάπιο πεπρωμένο. Είδα να με κυκλώνουν κόμπι χίλι, σκλήρινα. Άγγιξα τι χορδέ τη επίγνωση, σάστησαν πριν μου χαμογελάσουν εντό με κολλά από τον που με κεντριά μονάχα οπλισμένε. Άκου τον ψήθυρο. Νιώσε τη νύχτα στην έλξη. Μη φοβηθεί. Να είμαστε. Εσύ κι εγώ. Ο Μπαρμπαγιάννη. Το φίδι σοριασμένο σε σχηματισμό με άνδρου, σαν καθώ πρέπει ον, ένα παιδί διερχόμενο αντίκρισε το σπάνιο του το θέαμα και έσπευσε ενισχύσει να φωνάξει. Μαμά, μπαμπά, ελάτε. Ο Μπαρμπαγιάννη. Ο Τσιγκούνη να δείτε παζάρια που κάνει και τη γη σκοπτικό, σβολαρά και άμμου πρόγνω προ τη θάλασσα, καθώ τη στάθμη τη μου υπαγόρευσα να επηρεάσω και στα καθήκοντά μου ήμουν πάντα συνεπή. Από το ποίημα μα Το λεωμένο μου πρόσωπο είναι ό,τι εξιστορώ. Επουλώσει. Νοσταλγώ το παραμύθι. Τη γωνιά τη διήγηση όπου η αγωνία αγκαλιάζει την προσμονή. Γλυκά υιοθετεί την παρέστηση ο νου. Βάλσαμο στην αιχμηρή άπνοια τη συνήθεια. Σχεδόν πρώτη φορά αμάθητη καθώ ήσουν, βιάστηκε στα στραόλα στην αγκαλιά σου να μαζέψει. Άλλα σου γλίστρισαν, αντιστάθηκαν άλλα, και έτσι τη νύχτα στο στέμα, αμήχανο δώρα τρεμοπέζει στο ημίφο, προσλέγοντα σε μια μπόρα ή σε ένα αεράκι, τραπέτι από μισά νυχτοφυλή. Γεύση μία. Ο πλούτο ανίατο, στοιχιώνει πρόσωπα και δράσει ακόρε των μανιακών. Στην αντίπερα όχθη βουίζει το σμάρι, ανήμπορο να εκδηλώσει βούληση σκηνή. Η σε ενα αερακι δραπέτη απο μισα νυχτοφυλη γευση μια ο πλουτο ανιατο στοιχιωνει προσωπα και δρασει ακορε γνώριμη πια. Συνταγή γλυκιά περί το αν είναι η αλμυρή. Δημιουργία. Έξω από τον χρόνο μια στάλα ήλιου πρώτου, και ένα φωνή ανάμεσα στα χείλη να μοιάζει με ήχο. Εκεί σε βρίσκω. Και όταν λάμπουν τα καλοκαίρια, λάμπεις κι εσύ. Και όταν δακρίζουν τα σύννεφα, τη χούφτα σου γεμίζει ακόμη μια μέρα να ποτίσει. Ακριβεί το ραντεβού, τα μαλλιά σου χαϊδεύει και όλη η δημιουργία για αλοκοπά, καθρέφτη σου. Σημείωση. Κάθε που λείπει, μιλώ στα λουλούδια για τον χιλιό σου την κλωστή. Αντίθετα τότε γέρνουν από τα ναι μου τη φορά. Και ίσω με αυτό δηλώνουν ψάχνισμα, μαζί και θαυμασμό. Διλία. Κλονίστηκε και ο πειρασμού στην ομορφιά σου εμπρό, και έψαξε καταφύγιο στου δισταγμού την αγκαλιά. Κατάβαση. Η κατάβαση τη ρίζα στο χώμα, πορεία απόλυτη έξαψη που κανεί από του ζωντανού δεν αξιώθηκε. Γεγονό. Το φω είναι δικό σου, η ζεστασιά, το ψήλωμα των δέντρων. Και τη αράχνει ο ιστό δικό σου, αφού στη σ' αγκαλιά σου τη σπηλιά λούφαξε ο ήλιο, και πια δεν ανατέλει. Από το ποίημα μου τζούρε. Μουτζούρε τα δικά μου κύματα, απόνερα τις επόμενες λέξεις, από το ποίημα δισταγμό. Άδοξα ημέρα και περασμένη, και κάθε μια από τι επόμενε είναι γραφτό να χάνονται. Ανεφόρον, ακολουθώ τον ρυθμό σου, υπομένω του παιχνιδιού του ανούσιο σα πέν, ω νικητή να σα συγχαρώ. Στα αλήθεια ξέρει τέτοια πλάνη τροπεούχο, μη στέκεσαι στα λόγια μου. Συνέχισε, τα ζάρια κάλπικα, ρίξε, στο τέρμα θα σε περιμένω και την κορδέλα θα έχω δέσει, σαν έρηνου στήλου, αντίσταση καμιά να μην νιώσει. Ο κόπο σου να είναι ο ελάχιστο, πρώτο τον πρώτο καθώ τερματίζει, εγωισμέ μου. Αρμονία. Τα δέντρα δεν ανταλλάσσουν χειραψία. Εμπιστεύονται τον οριζόν του στον πλέξιμο. Παράλληλα υψώνονται δίχω τάση αναγκαλισμού. Αποδέχονται το φω και τη βροχή θερμά επικροτούν. Λόγχε είναι που δεν κεντρίζουν παρά το ανέμου το δεκτικό κορμί. Το αίμα δεν επιζητούν. Στις φλέβες τους αφού κοιλά το πιο γλυκό τραγούδι. Αγάπη. Το κλαδί για το σπουργίτη θα είναι εκεί μέχρι κλαδί να γίνει το σπουργίτη. Από το ποίημα κουίζ. Δεν εννοείσα κανεί. Με τι λέξει αν παλεύουμε. Ήχνη τη σημασία μα να βρούμε. Περιέργεια. Σου καταλογίζουν του κύκλου την προδοσία. Λένε πω στην ευθεία γραμμή ερώτημα απίφθινε για την υπόσχεση του απείρου. Στο εδόλιο. Γεμάτο αναβολέ και φόβου στη βαρού πλαγιάζει το κορμί μου. Κι άλλη ζωή δεν έχω να το παρηγορήσω. Στριμωγμένο άλλο σε κύκλο σφραγιστό, κατηγορούν με μια φωνή απέραντη την τόση άγνοιά μου. Το πέταγμα. Είναι παράδοξο, Τζίτζικα, το πέταγμά σου. Παραζάλι και εποχή σε σπασμό. Αντίτιμο. Ρώτησαν κάποτε σκύλο σπιτικό πώ του λουριού υποφέρει το βραχνά. Και απάντησε ξερά πω του λουριού του ο βραχνά είναι τη πείνα ξόρκη. Στιγμιότυπο. Ακλώνητο προβάρει ο κορμό στην κόμη του και δύο κοτσίφια διάλεξαν εκεί να ξεχαστούν. Ανέμελα μια λεπού του ανέμου πινέλο χάριζε την ουρά της, γνωρίζοντας πως τη, γνωρίζοντα πω στη ζωή άλλο με τι ρίζε του και άλλο με τα φτερά του προχωρεί. Απογείωση. Στοχάζει την πασχαλίτσα, αναζητώντα το ακρότατο σημείο. Ύστερα σηκώνει πανιά και χάνεται. Σαν κόκο ξένο, το σκάει από το ζυμάρι, αρνούμενοι ένα με αυτό να λογιστεί. Το ψίχουλο. Κόμπιασε η ανάγκη. Το ψίχουλο δεν ήταν βρόσιμο. Η πόλη ήταν μηχανή και ήχο μη μισθού. Αχίλιο πτέρνα. Βουητό συνόδευε την αλόκοτη διαδρομή τη από την καρέκλα στο ψωμί και από εκεί στον τοίχο. Τα εκατομμύρια μάτια τη πάντα σε παγρύπνηση για τον εχθρό, μα όχι για σκοτόστρα του σκοτόστρατου. Ανεφελούσια έξοδο. Δραπέτευσε η πολύπαθη μέλισσα από τον μυρμηγκιόν την καταιγιστική μανία. Να πετάξει δεν μπορεί, παραπατά. Αυτή άνοιξε, δεν θα τη βρει εργάτρια. Αναθεώρηση. Τα νέα ήθη και έθιμα υπαγόρευσαν οι κατσαρίδε. Οι υπόνομοι οφείλουν να πλημμυρίζουν δέκα φορέ συχνότερα και όλε οι εργασίε καθαρισμού αναβάλλονται μέχρι νεοτέρα. Οι μη συμμορφωθέντε θα ψεκάζονται καθημερινά επί οκτάωρου με εταιρικό πατριωτισμό και άλλα αναπτυξιακά χημικά. Πρόληψη. Χίλιε φορέ να την τασει το ίδιο χέρι, χίλιε φορέ θα μυρίσει πριν Η εμπιστοσύνη τυφλή δεν είναι, και η γάτα, αν και πτάψυχη, άλλη ζωή δεν έχει. Γλυκιά κλοπή. Την πορεία τη, ξαφνική ρηπή ανέμου διακόπτη. Στο δρόμο τη αρετή αμέσω επανέρχεται και με σεβασμό προσγειώνεται κατά μεσή του ανθού. Στο σώμα τη κρύβει τα απαραίτητα για μια κλοπή όλο γλύκα. Δίλημα. Φτερά υπόδια, πόδια. Τη ακρίδα δίλημα. Πτήση ή άλμα. Ο χορό. Αώματα εκδοχέ διασπείρει νυχτερίδα και από τι αποκρίσει τον χορό τη κεντάει. Όχι συμμετρικά, μα σαν του σεισμογράφου τη γραφίδα. Με απότομε εναλλαγέ του καβαλιέρου του φανοστάτη πλέκει το εγκόμιο. Στιγμιόψαρο ή κοινό χρυσόψαρο. Το όριο τη γυάλα την του μνήμη. Το τέλο του κόσμου, αρχή τη επιστροφή αυτών. Την υπαρξιακή αναλαμπή διακόπτουν οι πάντα πρώτε νυφάδε τροφής. Ο Μουεζίνη. Για το τραγούδι σου λένε όλα. Η άμμο στι πατούσε, το αλάτι στα μαλλιά, το πεπώνι στο χώμα. Όλα για σένα μιλούν. Η καυτή πέτρα, το θρώισμα του αμπελιού, η ξαστριά, όλα σε σένα υποκλίνονται. Και το μελτέμι κι αυτό, για σένα κάθε βράδυ σιωπά, ο λόγο σου πιο επιτακτικό να ακουστεί. Είσαι η φωνή του κορμού που την ισορροπία ημνεί ο Μουεζίνη που προσκαλεί Σαραστόνη για την καλοκαιρινή προσευχή. Από το ποίημα Προπαρασκευή. Κοίτα μην κατά ποιος το σάλιος από σεβασμό να φτύσεις αν έρθει η ώρα. Χαρτογράφηση. Το μαχαίρι έκοψε στα δύο το μήλο. Το σκουλίκι δεν θορυβήθηκε και το έργο του συνέχισε στο ίμιση του αρχικού πεδίου. Στόχος του δεν ήταν το χόρτασμα, μα η χάραξε ενός χάρτη με μόνη τη διαδρομή της επιβίωσης. Εξημέρωση. Συμμορφώθηκε το τριζόνι στα δεσιμπέλ τη κοινή ησυχία ξεψύχησε χθε αργά από υπακοή καλπάζουσα. Το χρυσό δόντι. Το κουφάρι του κυνηγού κι αν τσάκησαν οι ίενε, το χρυσό του δόντι θρασίτατο γυάλιζε ακόμη. Στο κλουβί. Πίσω από τα κάγκελα σφάδαζε. Το άνοιγμα των φτερών του δεν έφερνε τη φυγή. Κάθε του αναλαμπή μια διαμαρτυρία φωταγωγούσε. Και, και όταν την κούνια επέλεγε, από το βάρο του να λυτρωθεί ποθούσε. Σύμπτωση. Ο γιο του ταυρομάχου ευνίδια πέθανε. Τριών ημερών δεν ήταν λένε πω την ίδια εκείνη στιγμή του θανάτου, ο πατέρα του στην αρένα κάρφωνε με διεξιοτεχνία το μαχαίρι του τάβρου το κρανίο. Το βρέφο, όπω αποφάθηκε ο ιατροδικαστή, δεν υπέφερε. Διεκδίκηση. Τα βουβάλια αντάλλασαν φιλοφρονήσει. Ο κρότο από τον διάλογο των κρανίων του κάλπαζε χιλιόμετρα μακριά. Κάμποση ώρα μετά, τον νικητή συνόδευε προ το βάθρο τη απονομή τη αναπαραγωγή η ιέρια. Διαπίστωση. Το ελάφι γέννησε. Το μικρό κατάφερε να σταθεί στα πόδια του. Το πρώτο βήμα ήταν θέμα δευτερολέπτων. Το δεύτερο, το τρίτο, η ζωή ήταν ένα άλλο εντελώ θέμα. Ήστα τη φλόγα. Κύκλωσαν το θύραμα οι λύκοι. Σε προσπάθεια διαφυγή, κατεύθυνση διαρκώ άλλαζε. Μα αλίμονο ήταν πια αργά και η ανάσα του τρεμόπαιζε. Ήστα τη φλόγα στο καντήλι τη μοίρα του. Η πρώτη Σταρ. Σαν να το ξέραν οι δεινόσαυροι ποστά οστά του στα κοσμού σαν και βιβλία, πρώτοι στο βωμό τη δημοσιότητα έπεσαν. Ο Γλάρο. Ακολουθούσε το πλοίο, Συνόδευε το ταξίδι σε μια έρηνη κουπαστή ακουμπισμένο, αδιαφορώντα για τα κύματα και ακόμη περισσότερο για τον προορισμό. Απάντημα Στον Νίκο Σίγμα Χ. Το δελφίνι, παράπλευρα του Καϊκιού, απολάμβανε την απρόσμενη παρέα. Στη ράχη του έλαμπε καβαλάρι του ήλιο. Διαδοχικά. Το παρμπρί βάφτηκε κόκκινο, οι αλλοκαθαριστήρε επί το έργο. Η ορατότητα επανήρθε και το ταξίδι συνεχίστηκε. Έναν λιγότερο μετράει η ειρήνη. Αποκατάσταση 1. Δεν σέρνεται από συνήθεια μου ούτε από ευχαρίστηση. Δεν πήρε ποτέ την εντολή να σηκωθεί. Το φίδι στην ουσία του είναι το πιο υπάκουο ζωντανό. Φθινοπορεινό, με ένα κρεσέντο κλεμμένο από μπόρα καλοκαιρινή, τα λόγια σου ξεδίπλωσε. Ή χάθηκε και σαλιγκάρια πρόβαλαν στα μάτια μου, ανήμπορο να αντισταθούν στην ξαφνική δροσιά.